έχουμε επιτέλους μια συμφωνία για την κρίσιμη πρώτη αξιολόγηση που δίνει για πρώτη φορά περιθώρια αισιοδοξίας για την οριστική έξοδο από την κρίση. Έχουμε μια συμφωνία που μπορεί επιτέλους να δώσει προοπτική όχι μόνο στην ελληνική οικονομία αλλά και στον δοκιμαζόμενο ελληνικό λαό. Ειδικά στο ζήτημα του χρέους, η δεσμευτική εγγύηση των εταίρων μας για άμεσες παρεμβάσεις ώστε να εξασφαλιστεί η βιωσιμότητά του και ο καθορισμός ενός ανώτατου ορίου εξυπηρέτησής του της τάξης του 15% του ακαθάριστου εχώριου προϊόντος ετησίως στέλνουν νομίζω ένα ισχυρότατο μήνυμα στις αγορές και στους διεθνείς επενδυτές ότι η ανάπτυξη της Ελλάδας δεν θα παρεμποδίζεται από εδώ και στο εξής από τις υποχρεώσεις εξυπηρέτησης του χρέους. Και αυτή νομίζω ότι είναι η πιο στέρεα έννοια βιωσιμότητας. Το επόμενο διάστημα βεβαίως θα επιδιώξουμε την γρηγορότερη δυνατή εξειδίκευση των μέτρων αυτών σε ό,τι αφορά τα μέτρα της Συμφωνίας για το χρέος και ειδικότερα στην αναθεώρηση προς τα κάτω των στόχων για πρωτογενή πλεονάσματα από το 2018 και μετά ώστε να αρθεί οριστικά η αβεβαιότητα γύρω από την προοπτική.